Φαντάσου αυτό. Ξυπνάς το πρωί και πριν καν σηκωθείς από το κρεβάτι, το χέρι σου πηγαίνει μηχανικά στο κινητό. Σκρολάρεις ειδήσεις, βίντεο, likes, μηνύματα, ειδοποιήσεις. Κάθε φορά που αγγίζεις την οθόνη, ένας παλμός ντοπαμίνης σε επιβραβεύει. Σου ψιθυρίζει. Είσαι συνδεδεμένος. Κι όμως, καθώς περνούν οι ώρες, εσύ νιώθεις έναν κόμπο. Μια σιωπηλή εσωτερική απόσταση που μεγαλώνει. Εσύ απέναντι από τους άλλους. Εσύ απέναντι από τον ίδιο σου τον εαυτό. Πόσο ειρωνικό είναι άραγε το γεγονός ότι στον πιο συνδεδεμένο αιώνα της ιστορίας η μοναξιά έχει γίνει παγκόσμια επιδημία. Σου έχουν πει πως η τεχνολογία μας φέρνει πιο κοντά, ότι μας δίνει ελευθερία, πρόσβαση, ευκολία. Κι όμως, γιατί νιώθεις τόσο μόνος? Γιατί παρόλη την επικοινωνία νιώθεις εξαντλημένος? Το παράδοξο ξεδιπλώνεται καθημερινά μπροστά σου. Όσο πιο εύκολη γίνεται η ζωή, τόσο πιο άδεια φαίνεται να είναι. Όσο περισσότερες εφαρμογές υπόσχονται λύσεις με ένα κλικ, τόσο λιγότερες είναι οι αληθινές σου συναντήσεις με τον εαυτό σου. Μήπως τελικά η άνεση έχει γίνει το νέο μας δεσμοτήριο? Κάποτε, για να γνωρίσεις κάποιον, έπρεπε να σταθείς μπροστά του, να το κοιτάξεις στα μάτια, να ξεπεράσεις την αμηχανία, να περιμένεις. Τώρα όλα αυτά λύθηκαν. Τα μηνύματα είναι άμεσα, τα προφίλ προκαθορισμένα, τα λόγια προεγκεκριμένα από φίλτρα και emojis. Πού χάθηκε όμως η ένταση της ανθρώπινης παρουσίας? Πού θαύτηκε η αλήθεια της αβεβαιότητας? Και εσύ συνεχίζεις. Όχι γιατί δεν καταλαβαίνεις, αλλά γιατί έχεις μάθει να φοβάσαι το κενό. Το κενό ανάμεσα στα μηνύματα. Το κενό ανάμεσα στις εφαρμογές. Το κενό ανάμεσα σε σένα και την ίδια σου την ύπαρξη. Αν η ζωή είναι διάλογος, τότε ποιος πραγματικά μιλά? Εσύ ή ένα άθροισμα αλγορίθμων που μαθαίνουν τι θέλεις πριν καν το σκεφτείς? Πού τελειώνει τελικά η επιθυμία σου και πού αρχίζει η υπαγόρευση της μηχανής? Η Άντζελα Ντέιβις κάποτε είπε πως δεν αρκεί να είμαστε ενάντια στην καταπίεση. Πρέπει να δημιουργήσουμε, πρέπει να φανταστούμε και μια νέα ελευθερία. Μα πώς να την φανταστούμε όταν δεν υπάρχει χρόνος για φαντασία? Όταν κάθε σου πάυση αντικαθίσταται από περιεχόμενο? Όταν η σιωπή σε τρομάζει περισσότερο από την κραυγή? Κάτι μέσα σου γνωρίζει πως αυτή η ευκολία δεν είναι καθόλου αθώα. Ότι κρύβει ένα κόστος που δεν μετριέται σε ευρώ ή likes. Γιατί το κόστος είναι υπαρξιακό. Είναι η απώλεια της αυθεντικής εμπειρίας. Είναι η αργή, αόρατη αποσύνδεση από το σώμα μας, το βλέμμα μας, το συναίσθημα. Κι όμως, όλο αυτό το ονομάζουμε πρόοδο. Ο Πάολο Φρέιρε μιλούσε για την κουλτούρα της σιωπής, την κατάσταση εκείνη δηλαδή, όπου οι άνθρωποι παύουν να σκέφτονται, να αμφισβητούν, να δημιουργούν και απλώς καταναλώνουν την πραγματικότητα που τους προσφέρεται. Μήπως αυτή η ψηφιακή αποξένωση είναι η νέα εκδοχή εκείνης της σιωπής? Μη βιαστείς να απαντήσεις, γιατί αυτό που έρχεται στη συνέχεια μπορεί να αλλάξει όλα όσα θεωρείς δεδομένα. Πίσω από κάθε άγγιγμα στην οθόνη, πίσω από κάθε κλικ, υπάρχει κάτι βαθύτερο που δεν βλέπεις με την πρώτη ματιά. Όχι απλώς ένας εθισμός στην πληροφορία, αλλά μια υπαρξιακή ανάγκη. Μια κραυγή για προσοχή. Μια κραυγή για νόημα. Δεν είναι ότι δεν θέλεις να ζήσεις. Θέλεις απεγνωσμένα, αλλά κάτι σε έχει πείσει πως δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις. Ότι υπάρχει πιο εύκολος δρόμος. Και εκεί αρχίζει η παγίδα. Αυτό που ονομάζουμε ευκολία, στην πραγματικότητα είναι μια διαρκής αποφυγή δυσφορίας. Όμως, ο Γκαμπόρ Ματέ μας προειδοποιεί. Ο εθισμός δεν αφορά την ουσία, αφορά την απομάκρυνση από τον πόνο. Και αν το δεις καθαρά, ολόκληρη η ψηφιακή κουλτούρα του 21ου αιώνα είναι μια ομαδική προσπάθεια απομάκρυνσης από τον υπαρξιακό πόνο, της μοναξιάς, της μη εκπλήρωσης, της απόγνωσης,
της αδυναμίας. Όταν πατάς like, δεν είναι απλώς ότι εγκρίνεις κάτι. Είναι σαν να λες υπάρχω. Όταν λαμβάνεις ειδοποιήσεις, είναι σαν κάποιος να σου λέει σε βλέπω. Και όταν απαντάς με emoji αντί με λέξεις, είναι γιατί το emoji δεν σε εκθέτει, δεν απαιτεί πραγματική εμπλοκή με τον άλλο, δεν ρισκάρει απόρριψη. Η Judith Butler έχει γράψει πως η υποκειμενικότητά μας γεννιέται μέσα από την έκθεσή μας στον άλλον. Μα στην εποχή μας αυτή η έκθεση γίνεται όλο και πιο σπάνια. Ένα φιλτραρισμένο story δεν είναι ευαλωτότητα, είναι performance. Μια οθόνη δεν είναι καθρέφτης, είναι προπέτασμα. Έτσι, σιγά σιγά, αντί να υπάρχουμε μέσα στη ρευστότητα της σχέσης, παγιδευόμαστε σε κατασκευασμένα avatars του εαυτού μας. Ένα είδος ψηφιακής διασχιστικής διαταραχής. Η Bell Hooks, μιλώντας για την έννοια της αγάπης ως πράξη πολιτικής αντίστασης, τονίζει ότι η αληθινή αγάπη απαιτεί παρουσία, αλήθεια και ρίσκο. Αντίθετα, ο κόσμος των pixels προσφέρει την ψευδαίσθηση σχέσης χωρίς την ουσία της. Δεν χρειάζεται να δώσεις κάτι, δεν χρειάζεται καν να αντέξεις τον πόνο της απόρριψης. Και κάπως έτσι διδάσκεσαι ότι η ευαλωτότητα είναι απειλή και όχι δύναμη. Αλλά το πρόβλημα είναι πιο παλιό. Ο Αμάρτια Σεν έχει επισημάνει ότι η έννοια της ελευθερίας επιλογής συχνά χρησιμοποιείται ως πρόσχημα για να καλύψει την απουσία πραγματικών δυνατοτήτων. Γιατί ναι, έχεις την επιλογή να δεις 1000 βίντεο, να μιλήσεις με ανθρώπους σε δεκάδες διαφορετικές χώρες, να διαμορφώσεις την ταυτότητά σου όπως θέλεις. Αλλά τι σημαίνει αυτό? Αν δεν έχεις τον εσωτερικό χώρο να αισθανθείς, να κρίνεις, να συνδεθείς πραγματικά με τον άλλο, η ευκολία δεν είναι ουδέτερη, είναι μια μορφή αποπολιτικοποίησης. Όταν όλα είναι άμεσα, τίποτα δεν έχει διάρκεια. Όταν όλα είναι προσβάσιμα, τίποτα δεν είναι πολύτιμο. Ο Πάολο Φρέιρε μιλούσε για την ανάγκη να περάσουμε από την καταναλωτική συνείδηση στην κριτική συνείδηση. Αυτή που αμφισβητεί, που αναστοχάζεται, που μεταμορφώνει και μεταμορφώνεται. Μα για να την αποκτήσεις πρέπει πρώτα να αντέξεις τη σιωπή, να μπεις μέσα στο τίποτα που η τεχνολογία προσπαθεί διαρκώς να γεμίσει για εσένα. Και εσύ έχεις ακούσει τον εαυτό σου τελευταία? Όχι εκείνον τον εαυτό που ποστάρει, ούτε τον άλλο που απαντά αυτόματα στα notifications, αλλά τον εαυτό σου που παραμένει σιωπηλός, αθέατος, βαθιά μέσα σου. Εκείνον που δεν έχει χώρο πια γιατί όλα είναι καλυμμένα από περιεχόμενο. Η ψηφιακή αποξένωση δεν είναι απλώς τεχνολογικό φαινόμενο. Είναι ψυχικό σύμπτωμα μιας κοινωνίας που φοβάται τον εσωτερικό της κόσμο και η ευκολία, ως νέο όπιο του λαού, έρχεται για να ανακουφίσει χωρίς όμως να θεραπεύσει. Αλλά χωρίς πόνο δεν υπάρχει μεταμόρφωση, χωρίς τριβή δεν υπάρχει γνώση, χωρίς αναμονή δεν υπάρχει λαχτάρα και χωρίς λαχτάρα δεν υπάρχει ζωή. Η Μισελ Αλεξάνδερ έχει δείξει πως τα συστήματα μπορούν να ελέγχουν πληθυσμούς χωρίς να φαίνονται ως καταπιεστικά, απλώς προσφέροντας την ψευδαίσθηση της επιλογής. Αυτό συμβαίνει και εδώ. Η ελευθερία που σου δίνεται είναι ένας λαβύρινθος χωρίς έξοδο. Και εσύ, όσο περισσότερο προσπαθείς να νιώσεις ελεύθερος μέσω της τεχνολογίας, τόσο περισσότερο φυλακίζεσαι σε προτιμήσεις που δεν σε εκφράζουν πια. Κάπου εδώ γεννείται μια πιο ενοχλητική ερώτηση. Μήπως η ευκολία τελικά είναι απλά ένας τρόπος για να ξεχάσεις ποιος είσαι? Σκέψου το. Αλλά και πάλι θα σου ζητήσω να μην βιαστείς. Γιατί οι συνέπειες δεν ανήκουν στο μέλλον. Οι συνέπειες είναι εδώ. Συμβαίνουν ήδη. Και στην επόμενη ενότητα αυτού του βίντεο θα τις δεις καθαρά. Τις αόρατες συνέπειες που ήδη διαμορφώνουν τον τρόπο που ζεις
σκέφτεσαι και αγαπάς. Ξύπνησες ποτέ με ένα αίσθημα βουβής κόπους παρότι κοιμήθηκες αρκετά? Έχεις νιώσει την παράξενη αντίφαση του να περιβάλλεσαι από αμέτρητες συνδέσεις αλλά να αισθάνεσαι αποκομμένος, μόνος, σχεδόν ανύπαρκτος? Αυτό δεν είναι σύμπτωση, αλλά το σύμπτωμα ενός συστήματος που σε αναμορφώνει αθόρυβα. Όχι με τη βία, αλλά με το χάδι της άνεσης. Κάποτε η αποξένωση ήταν σωματική. Φυλακές, γκέτο, εξορίες. Τώρα είναι γνωστική και συναισθηματική. Συμβαίνει ενώ κάθεσαι στον καναπέ σου, μες στην ασφάλεια του σπιτιού σου, ανάμεσα σε οθόνες που σου λένε ποιος είσαι. Αλλά τι συμβαίνει όταν αρχίζεις να το πιστεύεις? Ο Ντάνιελ Κάνεμαν εξηγεί ότι το μυαλό μας λειτουργεί με δύο συστήματα. Το γρήγορο, το διαισθητικό, που αντιδρά άμεσα, και το αργό, το αναλυτικό, που απαιτεί χρόνο και κόπο. Στον κόσμο των social media και των reels, το γρήγορο κυριαρχεί. Κάθε swipe είναι ανταμοιβή. Κάθε ειδοποίηση σε επιβραβεύει. Δεν χρειάζεται να σκεφτείς, δεν χρειάζεται να εμβαθύνεις, δεν έχεις χρόνο. Μόνο 15 δευτερόλεπτα για να νιώσεις κάτι. Αλλά τι ακριβώς νιώθεις και σε ποιον ανήκει αυτό το συναίσθημα? Αυτή η νέα συνθήκη δημιουργεί γνωστική κόπους. Όχι επειδή δουλεύει σκληρά, αλλά επειδή δέχεσαι ασταμάτητα πληροφορίες χωρίς επεξεργασία. Ο εγκέφαλος δεν προλαβαίνει καν να οργανώσει, να αποθηκεύσει, να συνδέσει. Και έτσι η μνήμη σου γίνεται ρηχή, οι ιδέες σου κατακαιρματίζονται, οι σχέσεις σου επιφανειακές. Ορισμένοι νευροεπιστήμονες όπως ο Ιαν Μακγίλχριστ προτείνουν ότι ο δυτικός κόσμος έχει γίνει υπερβολικά αριστερόσφαιρος, προσκολλημένος στην αναπαράσταση και την κατηγοριοποίηση, ξεχνώντας τη ζωντανή εμπειρία. Το smartphone δεν είναι απλώς εργαλείο, είναι προέκταση του εαυτού σου και όσο περισσότερο το κοιτάς, τόσο λιγότερο κοιτάς μέσα σου. Οι σχέσεις αλλάζουν μορφή. Αντί για ερωτική επιθυμία υπάρχει το match. Αντί για διάλογο υπάρχει το syn. Αντί για οικειότητα υπάρχει ανταλλαγή selfies. Και ενώ όλα αυτά μοιάζουν με συντροφικότητα, κάτω από την επιφάνεια υπάρχει σιωπή. Η σιωπή του «δεν με είδες πραγματικά», η σιωπή του «δεν είπα ποτέ τι νιώθω» ή η σιωπή του «δεν άκουσα ποτέ τι είσαι». Και αυτή η αποσύνδεση δεν μείνει μόνο στον ερωτικό ή στο φιλικό τομέα, αλλά επεκτείνεται στον ίδιο σου τον εαυτό. Η αυτογνωσία αντικαθίσταται από data analytics. Πόσα βήματα έκανες σήμερα, πόσες ώρες ήσουν παραγωγικός, ποιος είναι ο ρυθμός της καρδιάς όταν κοιμάσαι. Αλλά τίποτα από αυτά δεν σου λέει πώς αισθάνεσαι. Και κάπως έτσι το σώμα σου γίνεται ένα project. Ο χρόνος σου γίνεται πίνακας. Η ψυχή σου στατιστικό μέγεθος. Ο Ζιλ Ντελέζ έλεγε πως το νέο καθεστώς ελέγχου δεν βασίζεται στην απαγόρευση, αλλά στη συνεχή πρόσβαση. Σου επιτρέπεται να κάνεις τα πάντα. Και έτσι δεν κάνεις τίποτα ουσιαστικό. Η ελευθερία της επιλογής γίνεται βάρος και όχι δύναμη. Γιατί όταν μπορείς να δεις απεριόριστα βίντεο, πώς να αποφασίσεις ποιο να δεις? Και τελικά, πόσα βλέπεις χωρίς να βλέπεις? Μια από τις πιο επικίνδυνες συνέπειες είναι η διάβρωση της φαντασίας. Τα ερεθίσματα είναι τόσο έτοιμα, τόσο χρωματισμένα, τόσο προκάτ, που δεν χρειάζεται πια να φανταστείς τίποτα. Δεν δημιουργείς εσωτερικές εικόνες, αλλά τις απορροφάς. Δεν εξερευνείς ερωτήματα, παίρνεις απαντήσεις. Και μέσα από αυτό η εσωτερική σου ζωή φτωχαίνει. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι τόσοι άνθρωποι νιώθουν άδειοι. Δεν είναι επειδή δεν έχουν κάτι. Είναι επειδή έχουν πάψει να δημιουργούν κάτι μέσα τους. Κάπου στο βάθος υπάρχει μια πιο σκοτεινή συνέπεια. Η κανονικοποίηση της επιτήρησης. Πλέον δεν χρειάζεται να σε παρακολουθούν για να ελέγχεσαι. Παρακολουθείς εσύ ο ίδιος τον εαυτό σου. Πώς φαίνεσαι, πόσες προβολές έχεις, πόσα like πήρες, πόσο ενδιαφέρον είναι το προφίλ σου. Αυτή η συνεχής αυτοπαρατήρηση σε μετατρέπει σε προϊόν του βλέμματος του άλλου.
και σιγά σιγά ξεχνάς πώς είναι να είσαι απλός άνθρωπος. Οι αόρατες συνέπειες είναι ύπουλες γιατί δεν πονάνε άμεσα. Σε κάνουν απλώς να νιώθεις λίγο λιγότερο εσύ, να γελάς λιγότερο αυθόρμητα, να κοιτάς λιγότερο βαθιά, να αγαπάς με λιγότερη τόλμη, να σκέφτεσαι με λιγότερη φλόγα, και όλα αυτά συμβαίνουν όχι επειδή κάτι κακό σου συνέβη, αλλά επειδή κάτι μέσα σου κοιμήθηκε. Και όσο δεν το βλέπεις, συνεχίζεις να ζεις σε έναν κόσμο που σου δίνει τα πάντα εκτός από τον εαυτό σου. Αλλά δεν είναι αργά. Υπάρχει ένα ρήγμα, μια ευκαιρία να επαναστατήσεις, να θυμηθείς τι σημαίνει να είσαι ζωντανός χωρίς εξαρτήσεις. Και γι' αυτό το επόμενο μέρος αυτού του βίντεο δεν είναι απλώς η συνέχεια του. Είναι ένα κάλεσμα για εξέγερση. Φαντάσου να ξυπνάς ένα πρωί και χωρίς λόγο να μην πιάνεις το κινητό σου, να μην έχεις αυτή την ανάγκη. Όχι γιατί το ξέχασες, αλλά γιατί πια δεν το χρειάζεσαι. Δεν υπάρχει καμιά ειδοποίηση να σου θυμίσει ότι υπάρχεις. Δεν υπάρχει timeline να σου καθορίσει τη διάθεση. Μόνο εσύ, η σιωπή και μια ανατριχιαστική αίσθηση ελευθερίας. Τι θα έκανες με αυτή την ελευθερία? Ή πιο σωστά, μπορείς να την αντέξεις? Η αλήθεια είναι σκληρή. Δεν μας φυλακίζουν. Αυτοφυλακιζόμαστε. Και η πρώτη πράξη της απελευθέρωσης δεν είναι μια πράξη τεχνολογική. Είναι ψυχολογική, οντολογική, επαναστατική. Η Simone Weil έγραφε ότι η πραγματική προσοχή είναι μια μορφή προσευχής. Όχι γιατί απευθύνεται σε κάποια θεότητα, αλλά γιατί σε ξανασυνδέει με το πραγματικό. Η εξέγερση λοιπόν αρχίζει από το βλέμμα. Από το να μάθεις ξανά να βλέπεις, να παρατηρείς, να κοιτάς. Χωρίς να καταναλώνεις, να ζεις χωρίς να καταγράφεις, να υπάρχεις χωρίς να σκέφτεσαι πώς θα φανεί αυτό στους άλλους. Δεν υπάρχει επανάσταση χωρίς απώλεια. Θα χάσεις την ευκολία, τη στιγμή ανακούφιση, την τεχνητή οικειότητα, αλλά αυτό που θα βρεις είναι βίωμα. Η γεύση του χρόνου που κυλά χωρίς έλεγχο. Η στιγμή που δεν θα παθανατιστεί, αλλά θα χαραχτεί βαθιά μέσα στην ψυχή σου. Η λέξη που υπόθηκε με βλέμμα και όχι με φωτογραφία. Ο πόνος της μοναξιάς που σε οθεί να φτάσεις πιο βαθιά στον εαυτό σου. Ποια είναι όμως τα όπλα σου? Όχι οι άντρες της τεχνολογίας σίγουρα. Όχι ο ψηφιακός ασκητισμός. Αλλά η παρανοηματοδότηση. Να χρησιμοποιήσεις το εργαλείο χωρίς να σε χρησιμοποιεί εκείνο. Να ανοίγεις το smartphone όχι από συνήθεια, αλλά από πρόθεση. Να δημιουργείς, όχι να καταναλώνεις. Να επιλέγεις τη σιωπή, όχι να την αποφεύγεις. Ο Ερich Fromm έκανε διάκριση μεταξύ του να έχεις και του να είσαι. Ο σύγχρονος κόσμος είναι θυσμένος στο έχω. Likes, followers, εμπειρίες. Αλλά η απελευθέρωση συμβαίνει μόνο όταν επιστρέφεις στο είμαι. Όταν δεν μετράς την αξία σου με αριθμούς, αλλά με βάθος. Όταν η αξία σου δεν εξαρτάται από την αποδοχή των άλλων, αλλά από την αλήθεια σου. Και εδώ έρχεται η πιο δύσκολη αλήθεια. Για να επαναστατήσεις, πρώτα πρέπει να αντέξεις. Να αντέξεις το κενό χωρίς scrolling, τη βαρεμάρα χωρίς μουσική υπόκρουση, το να καθίσεις σε ένα δωμάτιο μόνος, όπως έλεγε ο Πασκάλ, και να αντέξεις τον εαυτό σου. Γιατί μόνο εκεί αρχίζει η πραγματική αλλαγή. Όταν πάβεις να αποφεύγεις τη σιωπή και την αγκαλιάζεις. Δεν είσαι μόνος. Πριν από σένα υπήρχαν κι άλλοι που βγήκαν από το Matrix. Ο George Orwell που φώναζε για την κοινωνία της επιτήρησης πριν αυτή γίνει η κανονικότητα. Ο Neil Postman που είδε την τηλεόραση να γίνεται εργαλείο αποβλάκωσης. Η Sherry Turkle που μίλησε για τις σχέσεις που αντικαταστάθηκαν από σχέσεις προσομοιώσεις. Όλοι αυτοί ήξεραν κάτι. Πως όταν η τεχνολογία μπαίνει παντού, το πιο ριζοσπαστικό πράγμα είναι να ζήσεις αλλιώς. Αλλά πώς μοιάζει αυτή η άλλη ζωή?
Ίσως να αρχίζει με μια ιεροτελεστία απλότητας. Καφές χωρίς οθόνη. Βόλτα χωρίς ακουστικά. Συνάντηση χωρίς check-in. Ίσως είναι η επανάκτηση του σώματος. Όχι για να το επιδείξεις, αλλά για να το νιώσεις. Ίσως είναι η τέχνη της συζήτησης, όχι της ανταλλαγής ειδήσεων. Ίσως είναι η απόφαση να είσαι παρόν, ακόμα κι αν αυτό πονάει. Εξέγερση δεν χρειάζεται σχέδιο. Χρειάζεται τόλμη να θυμηθείς. Μάλλον να ξαναθυμηθείς πώς είναι να γράφεις με το χέρι, να διαβάζεις χωρίς περισπασμούς, να κάθεσαι με ένα πρόσωπο για ώρα, χωρίς να πεις τίποτα και να μην νιώθεις ότι χάνεις χρόνο, αλλά ότι επιστρέφεις το χρόνο. Η κοινωνία μπορεί να σε φλαβάσει, να σε χαρακτηρίσει ως αναχρονιστικό, υπερευαίσθητο, αποσυνδεδεμένο. Αλλά το τίμημα της σύνδεσης με τον εαυτό σου είναι πάντα η αποσύνδεση από την αγέλη, από τη μάζα. Και αυτό δεν είναι τραγωδία. Είναι η αρχή της αυτονομίας. Επαναστατείς όταν δεν φοβάσαι να βαρεθείς, όταν δεν τρέμεις στη σιωπή, όταν αντί να πατάς refresh, πατάς pause. Και εκεί, μέσα σε αυτή την παύση, γεννιέται κάτι πιο δυνατό από κάθε ειδοποίηση. Η ανάμνηση του ποιος ήσουν πριν σε απορροφήσει το feed. Η επανάσταση της εποχής μας δεν κραυγάζει, δεν βγαίνει στους δρόμους, δεν καίει κάμερες. Είναι σιωπηλή, προσωπική, υπαρξιακή. Είναι η στιγμή που επιλέγεις να ζήσεις ξανά ως υποκείμενο, όχι ως περιεχόμενο. Και τότε, μόνο τότε, αρχίζεις να καταλαβαίνεις την επόμενη και πιο βαθιά αλήθεια. Ότι όλος αυτός ο πόνος, όλη αυτή η αποξένωση δεν ήταν μάταια. Ήταν η προετοιμασία για μια αποκάλυψη που θα αλλάξει τα πάντα. Φαντάσου ότι έχεις ήδη αποσυνδεθεί, όχι μόνο από τη συσκευή σου, αλλά από την ανάγκη να την ανοίξεις. Δεν σε καίει το ποιος είδε το story σου, ποιος σου απάτησε, δεν σε νοιάζει τι έχασες. Στέκεσαι μπροστά στο καθρέφτη της σιωπής σου και για πρώτη φορά μετά από χρόνια δεν υπάρχει τίποτα να αποσπάσει το βλέμμα σου από εκείνον που βλέπεις. Εσύ, χωρίς φίλτρα, χωρίς κουμπιά, χωρίς κοινό. Και τότε έρχεται η ψηφιακή αποξένωση. Όλα αυτά τα λεπτά scrolling, όλα εκείνα τα λίγο ακόμα, δεν ήταν τυχαία. Ήταν ο τρόπος που προσπαθούσε να αποφύγεις τη δυσκολότερη αλήθεια. Ότι είχες χάσει τον εαυτό σου. Και ότι το πιο επίπονο δεν είναι να τον βρεις ξανά, αλλά να παραδεχτείς πως κάποτε τον εγκατέλειψες. Ο σύγχρονος άνθρωπος δεν υποφέρει επειδή είναι πολύ online. Υποφέρει επειδή είναι πεπισμένα μόνος μέσα του. Και το διαδίκτυο, οι εφαρμογές, οι αναρτήσεις είναι οι σύγχρονοι θεοί του. Μικροί, θορυβώδεις και φτηνά ανακουφιστικοί. Μα η ψυχή δεν θεραπεύεται με ειδοποιήσεις. Θέλει σχέσεις, θέλει επαφή με τους άλλους, με τον εαυτό, με το άγνωστο. Η τεχνολογία δεν είναι τέρας. Είναι καθρέφτης και στον καθρέφτη αυτό, αν έχεις το θάρρος να κοιτάξεις αρκετά βαθιά, θα δεις μια μορφή να περιμένει την πιο αυθεντική εκδοχή σου. Τη φωνή που σιώπησες για να φανείς αποδεκτός. Τις σκέψεις που καταπλάκωσες για να ανήκεις κάπου. Τα όνειρα που έκρυψες γιατί δεν έπιαναν views. Το πιο ριζοσπαστικό πράγμα που μπορείς να κάνεις σήμερα δεν είναι να σβήσεις το Instagram. Είναι να θυμηθείς γιατί γεννήθηκες. Όχι με όρους περιορισμού, αλλά με όρους ύπαρξης. Για να δεις, να καταλάβεις, για να νιώσεις, να συνδεθείς, να υποφέρεις, ναι, αλλά με νόημα. Ο Βίκτορ Φράγκλ είπε πως ο άνθρωπος μπορεί να επιβιώσει σχεδόν από τα πάντα, αρκεί να υπάρχει, αρκεί να έχει ένα γιατί. Το πρόβλημα του σήμερα δεν είναι ότι πονάμε. Είναι ότι πονάμε
χωρίς να γνωρίζουμε το γιατί. Ο ψηφιακός κόσμος υπόσχεται να απαλύνει τον πόνο, αλλά το μόνο που κάνει τελικά είναι να τον απλώνει, σαν ψηφιακή σκόνη πάνω σε κάθε επιφάνεια του εαυτού μας, ώσπου να ξεχάσουμε ότι υπήρχε κάποτε μια πληγή που έπρεπε να αγγίξουμε. Και τελικά έρχεται η μεγάλη αποκάλυψη. Δεν είμαστε εδώ για να αποφύγουμε το σκοτάδι. Είμαστε εδώ για να περάσουμε από μέσα του. Η αποξένωση, η σιωπή, η δυσφορία είναι τα μονοπάτια προς τη συνειδητότητα. Δεν είναι εμπόδια, δεν είναι σφάλματα, αλλά καλέσματα επιστροφής. Δεν μπορείς να νιώσεις πληρότητα όταν είσαι διαρκώς προσβάσιμος. Δεν μπορείς να ερωτευτείς ουσιαστικά όταν είσαι μονίμως διαθέσιμος. Δεν μπορείς να καταλάβεις τον εαυτό σου όταν κάθε του σιωπή διακόπτεται από έναν ήχο ειδοποίησης. Χρειάζεσαι χώρο, χρόνο, βάθος και θάρρος. Το θάρρος να ζήσεις εκτός διαδικτύου. Να είσαι άνθρωπος χωρίς να είσαι data. Να κάνεις λάθη χωρίς να γίνουν viral. Να αποτύχεις χωρίς θεατές. Και όταν το κάνεις, όταν τολμήσεις να αναπνεύσεις χωρίς έγκριση, τότε αρχίζει η αναγέννηση. Δεν είναι θεαματική. Δεν έχει ηχητικό φόντο. Είναι αθόρυβη, σχεδόν αόρατη. Αλλά σε μεταμορφώνει. Δεν κοιτάς πια τη ζωή για να τη μοιραστείς, αλλά τη ζεις. Και δεν χρειάζεσαι κανένα χειροκρότημα γι' αυτό. Όλη η ζωή μας εκπαιδεύει να πιστεύουμε ότι το σημαντικό είναι να φαίνονται όλα. Αλλά το ιερό είναι πάντα αθέατο. Η συνείδηση, η συμπόνια, η αγάπη δεν γίνεται να αναρτηθούν, μόνο να βιωθούν. Και γι' αυτό η αποσύνδεση δεν είναι απόρριψη της εποχής. Είναι επιστροφή στην ουσία. Το κόστος της ευκολίας ήταν μεγάλο, αλλά το κέρδος της επίγνωσης είναι ανυπολόγιστο. Δεν ξαναγίνεις αυτό που ήσουν. Γίνεσαι κάτι καλύτερο, κάποιος πιο αληθινός, ένας νέος εαυτός που δεν θέλει να τον εγκρίνουν ούτε να τον συγκρίνουν. Απλά θέλει να ζήσει. Και κάπως έτσι δεν τελειώνει η ιστορία, αλλά αρχίζει. Όχι με χειροκρότημα, αλλά με κάτι απλό. Με μια ανάσα, με ένα βλέμμα, με μια απόφαση να μείνεις εδώ, πραγματικά εδώ. Γιατί αυτό που πάντα έψαχνες δεν ήταν ποτέ στην οθόνη, αλλά πίσω από αυτήν. Και αυτό ήσουν εσύ.